Έγινε η μετάβαση από το μπάσκετ στο NBL που είναι ιδιόμορφο και από το NBA στην Ευρώπη. Θέλω να πεις λίγο και για το κομμάτι από πλευράς lifestyle, κουλτούρας, διαφορά Ισπανία με Ελλάδα και Αμερική, αλλά και στο κομμάτι του μπάσκετ που σίγουρα είναι εντελώς διαφορετικό. Στην αρχή δεν έπαιζε πολύ, τώρα έχει αλλάξει ο ρόλος σου. Αν θεωρείς ότι έχει γίνει καλύτερος παίκτης, αν θεωρείς ότι αυτή η σεζόν θα σε βοηθήσει να αλλάξει επίπεδο και να μπορέσει του χρόνου να κάνεις το επόμενο μεγάλο βήμα. Εντάξει, είναι σίγουρα διαφορετικά, αλλά μου αρέσει. Ξέρεις, κάνει λίγο κρύο. Αλλά εντάξει, δηλαδή είναι απομονωμένα λίγο, ξεκουράζομαι μετά την προπόνηση, δηλαδή μπορώ και... Εντάξει, αυτό που με χαλάει βέβαια είναι αυτό με το σινεμά, ξέρεις. Σινεμά δεν μπορώ να δω ταινίες, είναι όλες στα ισπανικά, όλες οι ταινίες και υπάρχει μόνο μία ταινία τη βδομάδα. Οπότε εντάξει, σινεμά δεν πάω όσο πήγαινα. Και εντάξει, κάθομαι πιο πολύ χρόνο στο γήπεδο. Αυτό, δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Εντάξει, μερικές φορές πηγαίνω πάνω στο βουνά. Έχει διάφορα snowmobile και διάφορα πράγματα. Κάθομαι και βλέπω, δεν κάνω. Κάθομαι και βλέπω, ας πούμε. Είναι ωραία, είναι σε ένα σαλέ, ας πούμε. Κάθομαι και βλέπω. Τι αρέσει περισσότερο, μια πόλη έτσι μαζεμένη που είναι όλα κοντά σαν την Ανδώρα ή κάτι σαν την Νέα Υόρκη που είναι το ακριβώς αντίθετο? Σαν τρόπο ζωής και σαν ρυθμό ζωής. Πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία, ξέρεις. Δεν θέλεις να είσαι εντάξει, πάντα απομονωμένος και αυτά. Θέλεις να μπορείς να κάνεις πράγματα. Ας πούμε στη Νέα Υόρκη, εμένα μου άρεσε και πηγαίναμε και σε κάποια musical. Ας πούμε, πήγα πάει εκεί, είδα το Lion King, τρομερό. Ας πούμε, είχα πάει σε κάποια μουσεία. Είχε πολλά πράγματα να κάνεις στη Νέα Υόρκη. Αλλά εντάξει, η Νέα Υόρκη μερικές φορές παραέχει πράγματα να κάνεις, ξέρεις. Πρέπει να είσαι και λίγο. Έχεις την ηρεμία σου. Σίγουρα με έχει. Δηλαδή, πιστεύω ότι έχω δει άλλο κόσμο μπάσκετ. Δηλαδή, ας πούμε, μερικές φορές βλέπω κάποια πράγματα που δεν τα βλέπα πριν, ας πούμε, στο NBA και λέω πώς είναι έτσι, ξέρεις, δηλαδή μπορεί να με χαλάνε μερικές φορές, ξέρεις, με χαλάνε λίγο, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι αυτή η χρονιά τη χρειαζόμουν αυτή τη χρονιά για να αλλάξω επίπεδο μπάσκετ. Δηλαδή, πραγματικά πιστεύω ότι με βοήθησε. Αν έχεις περισσότερο στο μυαλό σου μια νέα ευκαιρία στο NBA ή επειδή θεωρείς ότι θα είσαι πιο έτοιμος για τον μπάσκετ που παίζεις στην Ευρώπη, να έχεις μια πρόταση για να πας σε μια ομάδα Ευρωλίγκα ή ακόμα και σε κάποια από τις μεγάλες ελληνικές ομάδες που είναι στην Ευρωλίγκα, γιατί πλέον το όνομά σου ακούγεται περισσότερο, δίνεις τι μπορεί να κάνεις στο γήπεδο. Τι έχεις στο μυαλό σου ως προτεραιότητα για το καλοκαίρι? Για μένα, να σου πω την αλήθεια, έτσι όπως ο τέτοιος παίκτης που είμαι, είναι το ίδιο. Γιατί από τη μία ξέρω ότι σαν αθλητής μπορώ να παίξω σε αυτό το πρωτάθλημα, στο NBA, αλλά απ' την άλλη θέλω να παίξω όσο πιο ψηλά μπάσκετ μπορώ, δηλαδή σε ψηλότερο επίπεδο μπάσκετ. Και από εκεί και πέρα θέλω απλά να προοδεύω, θέλω να γίνω πάντα καλύτερος, να συνεχίσω να δουλεύω σκληρά. Και εντάξει, ποτέ δεν ξέρεις τι θα γίνει. Μπορεί να πάω. Δηλαδή είναι τη στιγμή, κατάλαβες. Δεν μπορώ. Πρέπει να ζήσω τη στιγμή. Κάθε μέρα. Κάτι τελευταίο πάνω σε αυτό, επειδή τώρα παίζει, σε βλέπει ο κόσμος, είσαι Έλληνας, οπότε το κομμάτι δηλαδή του να διαφερθεί μια ελληνική ομάδα μεγάλη της Ευρωλίγκας, που εντάξει, δύο είναι αυτή τη στιγμή. Ναι. Και φαίνεται ότι θα είναι δύο για τα επόμενα 10 χρόνια στην Ευρωλίγκα, δεν θα αλλάξει αυτό εύκολα. Σε ενδιαφέρει? Δηλαδή είναι κάτι που σε εξητάρει ή είσαι κι εσύ από την περίπτωση των Ελλήνων που πάνε στο εξωτερικό και λένε άστο καλύτερα έξω? Εντάξει, εγώ πήγα και στο εξωτερικό όπως και ο Γιάννης, επειδή απλά δεν έτυχε. Γιατί μπορεί πολύ εύκολα να παίζαμε ή στον Ολυμπιακό, στον Παναθηναϊκό ή σε οποιαδήποτε άλλη ομάδα, αν μας είχαν πάρει. Από εκεί και πέρα σίγουρα, οποιαδήποτε πρόταση με εξήταρε. Γιατί εντάξει, το να παίζει σπίτι σου, να παίζει στην Ελλάδα, σίγουρα θα ήταν πολύ ωραίο, αλλά εντάξει, πάντα σκέφτεσαι ότι θες να παίξεις όσο πιο ψηλά μπορείς και να είσαι στο καλύτερο επίπεδο. Και στην καλύτερη κατάσταση για σένα για να βοηθηθείς και να προοδεύσεις. Μόνο είχε την περσινή εμπειρία με την εθνική, είχε πολύ θετική συνεισφορά. Ήσουν καλό στο ρόλο που σου είχε δώσει ο κότσος Χατζικάρης. Υπάρχει εθνική από φέτος στο μυαλό σου μετά και την περσινή αποτυχία? Το σκέφτεσαι, το συζητάτε με τον Γιάννη? Εντάξει, δεν μπορώ να σκέφτομαι αυτό. Εντάξει, μόνο που σκέφτομαι αυτή τη στιγμή είναι η ομάδα μου. Εντάξει, πετύχαμε τον πρώτο μας στόχο, είμαστε στο Copa del Rey. Ο δεύτερος στόχος είναι να είμαστε στα playoffs για πρώτη φορά στην ιστορία της ομάδας. Και από εκεί και πέρα βλέπουμε. Να είμαστε όλοι υγιείς, να είμαστε όλοι καλά. Και ένα σχολείο του Copa del Rey. Παίζετε στον προημιτελικό με τη Real. Ναι, πρώτο μάτς με τη Real. Σίγουρα είναι δύσκολο, αλλά είναι και για εμάς μια τιμή και είναι και μια ευκαιρία να γράψουμε ιστορία. Οπότε είναι όλα καλά, είναι όλα ωραία. Γιατί
Πιστεύω σαν ομάδα δουλεύουμε πολύ σκληρά, δεν έχουμε κανένα άγχος. Επιτύχαμε το στόχο μας μετά από 38 χρόνια νομίζω. Με ακρίβεια, η ομάδα που ξαναλέω και πάλι στην Α1, η ομάδα αυτή που είναι μικρή ομάδα είναι στο Copa del Rey, είναι στις καλύτερες 8 ομάδες της Ισπανίας. Παίζουμε με τη Real, τις καλύτερες ομάδες στην Ευρώπη, αν όχι καλύτερη. Και για μας είναι μια τιμή που βρισκόμαστε εκεί και δεν έχουμε κανένα άγχος. Απλά θα προσπαθήσουμε το καλύτερο. Και μια και αυτή η ομάδα έχει και τον Γιούλ και τον Ντόνσιτς. Και Ναι. βλέπουμε ότι πολλές φορές αναλαμβάνει το καλύτερο επιθετικό της άλλης ομάδας. Ποιος είναι ο πιο δύσκολος παίκτης να μαρκάρει μέχρι τώρα στην ΑΣΕΒ? Δεν έχεις μπορέσει να τον ακολουθήσεις, δεν σου έχει βγει. Όχι να τους ακολουθήσεις, μπορείς. Το θέμα είναι ότι. Μετά δεν γίνεται. Ναι, γιατί ας πούμε, να σας δώσω ένα παράδειγμα. Αν κάποιος συγκεκριμένος παίχτης, π.χ. Οι Ισπανοί το λένε μανταρίνα του Γιούλ. Έχει δει το σουτ που κάνει, ας πούμε, τον ακολουθείς, πάει δεξιά, πατάει στο ένα πόδι. Δηλαδή δεν κάνει lay-up. Πατάει στο ένα πόδι και πετάει την μπάλα ψηλά. Το Ισπανοί το λένε μανταρίνα. Άμα εγώ τον ακολουθήσω και τον παίξει μια χαράμινα και πατήσει στο ένα πόδι και σουτάρει, έχω μια χαράμινα τον έπαιξα. Αλλά το βάλε. Κατάλαβες, δεν είναι. Αλλά εντάξει, κατά τα άλλα. Πιστεύω εντάξει, σίγουρα ο Γιούλ είναι τρομερός. Και στο ανοιχτό γήπεδο πιστεύω ότι η περισσότερη μετρική μόνο με φάουλ μπορεί να το σταματήσει. Μόνο με φάουλ. Εντάξει, ο Ντόνσιτς δεν το μάθαμε πολύ, είναι λίγο πιο μικρός ο Ντόνσιτς. Ένας που ήταν ασταμάτητος είναι ο Έντουιν Τζάκσον, που παίζει στην Τιάντες, ο Γάλλος. Αυτός ήταν τρομερός παίχτης. Και αυτός πιστεύω ότι είναι στην ίδια κατηγορία στα γκάρ με τον Γιούλ. Και εντάξει, Καμπάτζο δεν το συζητάμε καν, ξέρεις τώρα. Δηλαδή, βλέπω κάτι παιχνίδια είναι. Δηλαδή, και να θες να ακολουθήσεις, δεν ακολουθεί. Και γι' αυτό, δηλαδή, εγώ βλέπω αυτά τα παραδείγματα και μου αρέσει που βρίσκομαι σε αυτό το πρωτάθλημα. Γιατί. Πώς να το εξηγήσω, δηλαδή, παράδειγμα, με ποιον να το συγκρίνω, με το ελληνικό πρωτάθλημα, να δώσω ένα παράδειγμα. Εδώ πέρα στο ελληνικό πρωτάθλημα, ξέρεις ποιοι είναι παίκτες, είναι μετρημένοι. Ξέρεις τι, όπως και να το θέλουμε να το κάνουμε, είναι μετρημένοι παίκτες. Δηλαδή, είναι μετρημένα τα τριάρια, ποια είναι, οι Έλληνες ή οι ξένοι. Εκεί πέρα, πας, ας πούμε, στη Βαλένθια, παίζεις με τον Καμπέθες, παίζεις με τον Σάτο. Στη Βαλένθια, όχι στην καλύτερη ομάδα. Πας στη Ρεάλ, παίζεις με τον Ρούντι, παίζεις με τον Ντόσιτς, παίζεις με τον Τζεφ Τέιλορ, με τον Γκάρολ. Φεύγεις στην Ρεάλ, πας στην Μπάρτσα, παίζεις με τον. Άμα είναι ο Κλαβέρ, ο Ντόλμαν, ο Στράτος. Όποιος είναι στον 3. Φεύγεις από εκεί, πας να παίξεις, ας πούμε, πώς να σου πω τώρα, Βάντι Βασκόνια, παίζεις με τον Χάγκα, παίζεις, ας πούμε, δηλαδή, είναι πάρα πολλοί παίχτες. Ναι. Πάρα πολλοί παίχτες. Που αν πάνε σε οποιοδήποτε άλλο πρωτάθλημα, είναι. Ναι, πρωταγωνιστές. Δηλαδή, γι' αυτό μου άρεσε αυτό το πρωτάθλημα. Και εντάξει, και ελπίζω, δηλαδή, ευχαριστώ τον Θεό που είμαι σε αυτό το πρωτάθλημα και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Πέρσι τα ντοκούπρος πήγαν πολύ καλά, άφησαν πολύ θετική εντύπωση στον κόσμο, δώσαν χαρά σε πολύ κόσμο. Τι ετοιμάζετε για φέτος και αν είναι κάτι το οποίο το σκέφτεστε, το συζητάς με τα αδέρφια σου και τι μπορεί να περιμένει ο κόσμος από αυτό για το καλοκαίρι του 2017. Γεια σας, παιδιά. Ήθελα να σας πούμε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη στο Αντιτοκούμπρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξη στο All Star. Είσαστε τρομεροί. Θα σας ανταποδώσουμε αυτή την αγάπη γιατί θα κάνουμε φέτος κάτι πολύ ξεχωριστό. Θα γίνει χαμός. Stay tuned. Και μην ξεχνάτε, we are all bros. Αντιτοκούμπρος.